Λοιπόν, πάμε στον Αλέκο Καρίτσα, τον αθλητικό συντάκτη, τον συνεργάτη του ITV. Αλέκο, καλησπέρα. Βλάση, καλησπέρα. Λοιπόν, Αλέκο, ξεκινάμε από την τεσσάρα που μας έριξε ο ΠΑΟΚ εδώ στο Ζωσιμάδες. Και την ίδια στιγμή ακούσαμε και τον Ηρακλή Μεταξά να το λέει. Οι φιλάθλοι χειροκρότησαν τον Μπαζιάννενα. Ο Ηρακλής Μεταξάς είπε ότι αυτό είναι ωραίο, δείχνει ότι ο κόσμος εκτιμά την ομάδα και στα δύσκολα. Επίσης είπε ο Μεταξάς ότι ο κόσμος καταλαβαίνει ότι εμείς παλεύουμε κάθε παιχνίδι και αυτό το 0-4 το παλέψαμε. Γι' αυτό και μας χειροκρότησε. Αυτό είπε ο πανέξυπνος coach του Πας Γιάννενα, που έχει την ομάδα σε αυτή τη φάση στην τέταρτη θέση του βαθμολογικού πίνακα. Μην το ξεχνάμε αυτό, συζητώντας και για την τεσσάρα που φάγαμε. Ας μην το ξεχνάμε αυτό. Ας μην ξεχνάμε φυσικά αυτό, και φυσικά και βέβαια και μπράβο στον κόσμο ο οποίος χειροκρότησε μετά τη λήξη του αγώνα, αναγνωρίζοντας, όπως είπε και ο Ηρακλής Μεταξάς, την προσπάθεια των παιχτών του Πας Γιάννενα. Όμως, Βλάση, αυτή είναι η μία ανάγνωση. Υπάρχει και η δεύτερη ανάγνωση, η ανάγνωση που την επόμενη μέρα δεν ήταν ακριβώς στο χειροκρότημα, αλλά υπήρξαν πάρα πολλοί κόσμος που ξαναέβαλε πάλι το θέμα της αμφισβήτησης του τρόπου του οποίου ιτήθηκε ο Πας Γιάννενα. Έτσι είναι ο κόσμος, έτσι είναι τα social media, έτσι είναι. Εντάξει, okay. Ναι, δυστυχώς. Δυστυχώς ο κόσμος θέλει πάρα πολύ περισσότερα από ό,τι μπορεί να δώσει αυτή η ομάδα. Είναι μια ομάδα η οποία κέρδισε τον Άρη 5-0, έχασε από τον ΠΑΟΚ 4-0. Τον είχαμε κερδίσει τον ΠΑΟΚ στην Τούμπα. Θα πρέπει να υπάρχει για τον είχαμε κερδίσει τον ΠΑΟΚ στην Τούμπα, να το θυμίσω αυτό, να το θυμίσω στον κόσμο. Έτσι, στον πρώτο γύρο. Ναι. Από την άλλη, λοιπόν, ο Πας Γιάννενα είναι μια ομάδα η οποία κατάφερε εξαιρετικά πράγματα στον πρώτο γύρο. Κατάφερε να πλασταριστεί στην πρώτη τετράδα, κάτι το οποίο δεν έχει ξανακάνει. Αλλά το σημαντικότερο είναι ότι έδειξε μια ομάδα η οποία μπορεί να κοιτάξει στα μάτια τους μεγάλους της αντιπάλους. Αυτό όμως δεν σημαίνει, Βλάση, απαραίτητα ότι έγινε ξαφνικά μεγάλος και ο Πας Γιάννενα. Δεν σημαίνει απαραίτητα ότι θα έπρεπε σώνει και καλά να κερδίσει τον ΠΑΟΚ. Δεν σημαίνει απαραίτητα ότι δεν έχει δικαίωμα να χάσει από τον ΠΑΟΚ έστω και 4-0 μαζί, και να αμφισβητηθεί. Μαζί σου. Ο Πας Γιάννενα είναι μια ομάδα η οποία ξεκίνησε και δημιουργήθηκε για να μπορέσει να συντηρηθεί φέτος στην κατηγορία. Αν θα γίνει και κάτι περισσότερο, μακάρι να γίνει. Θα είναι θαύμα. Μάλιστα. Κοίταξε, Αλέκο, είμαστε στην τέταρτη θέση. Είμαστε στην τέταρτη θέση του βαθμολογικού πίνακα. Μετά την τεσσάρα είμαστε στην τέταρτη θέση του βαθμολογικού πίνακα. Ναι, έχουμε κερδίσει μεγάλες ομάδες. Ο πολύ καλός, ο άριστος, θα πω εγώ, Ηρακλής Μεταξάς, αποδεικνύεται από τα αποτελέσματα αυτό που λέω, πάτησε πάνω στην πολύ καλή, την άριστη δουλειά που είχε κάνει εδώ στα Γιάννενα ο Αργύρης Γιαννίκης και έχουμε μια πολύ καλή ομάδα με αυτό το μπάτζετ που έχει η ομάδα. Τελεία, Παύλα. Με αυτό το μπάτζετ, με αυτές τις συνθήκες, με αυτά τα μη προπολιτικά κέντρα, με αυτή την ποιότητα, με αυτούς τους ποδοσφαιριστές τους οποίους έχουμε, οι οποίοι πραγματικά κάνουν υπέρβαση φτάνοντας εδώ πέρα. Επαναλαμβάνω, δεν μπορεί όμως να έχουμε απαιτήσεις και να απογοητευόμαστε ή να κατακρίνουμε την ομάδα επειδή χάνει από τον ΠΑΟΚ. Ο Πας Γιάννενα δεν είναι ούτε ΠΑΟΚ, ούτε ΑΕΚ, ούτε Ολυμπιακός, ούτε Παναθηναϊκός, ούτε Άρη. Μακάρι να ήταν. Έχουμε μπει ανάμεσά τους όμως βαθμολογικά, Αλέκο. Σε αυτές τις ομάδες που είπες, έχουμε μπει σε αυτή τη φάση ανάμεσά τους. Είμαστε ανάμεσά τους. Έχουμε μπει ανάμεσά τους και αυτό είναι ένα πολύ και μεγάλο και τεράστιο επίτευγμα. Δεν σημαίνει όμως ότι γίναμε σαν και αυτούς. Μάλιστα. Και να σου πω και μια πρόβλεψη, Βλάση. Ναι. Δεν νομίζω ότι ο Πας Γιάννενα μπορεί με το υπάρχον υλικό και τις να μείνει στην τέταρτη θέση. Οικονομικές, αγωνιστικές, διοικητικές, εξοδιοικητικές να πλασταριστεί στην πρώτη τετράδα. Μάλιστα. Εγώ πιστεύω ότι ο Πας Γιάννενα είναι μεταξύ 6ης και 7ης θέσης, με την οποία θα παλέψει με τον Αστέρα Τρίπολης και τον Όφη. Αυτές είναι οι δυνατότητες του Πας Γιάννενα. Είναι πολύ μεγάλη η προσπάθεια που κάνουν τα παιδιά. Εξαιρετικό το πλασάρισμα στον πρώτο γύρο. Πολύ σημαντικό το ότι κατάφερε να κερδίσει μεγάλους αντιπάλους. Το ότι έχασε από τον ΠΑΟΚ για μένα δεν σημαίνει απολύτως τίποτε. Το ότι έχασε με 4-0 πάλι δεν σημαίνει απολύτως τίποτε. Μαζί σου. Η επιτυχία είναι μεγάλη και τεράστια. Δεν έχουμε όμως τη δυνατότητα να μπορέσουμε να πρωταγωνιστήσουμε σε αυτό το πρωτάθλημα και μάλιστα. Συμφωνώ απόλυτα μαζί σου. Μεταγραφές τώρα εδώ το Γενάρη. Κάτι περισσότερο. Ανεβάζει το δίκτυο των προσδοκιών, ανεβάζει τον πύχη και από εκεί και πέρα μετά απογοητεύεται και εύκολα. Ωραία, εντάξει, οκ. Okay. Έτσι είναι ο φίλαθλος, έτσι θα είναι πάντα. Έχει τη χαριτομενιά του αυτό, έχει τη χάρη του. Οκ. Okay. Ας το βλέπουμε από την καλή του πλευρά. Γιατί αν κάνουμε ένα 4-0 απέναντι σε κάποιον τις επόμενες εβδομάδες, ο ίδιος φιλάθλος που λέει όλα ακριβώς αυτά θα λέει ζήτω ο Μεταξάς και τι καλός προπονητής και όλα αυτά. Αυτό είναι μέρος της ομορφιάς του ποδοσφαίρου. Ωραίο είναι όλο αυτό. Λοιπόν, μεταγραφές τώρα. Τι ακούς, γιατί χρειαζόμαστε σε κάποιες θέσεις παίκτες. Απ' την άλλη, ακούω ότι κάποιοι φεύγουν. Για πες μας την κινητικότητα, τη μεταγραφική.
Κοιτάξτε, ο Παζιάννα θεωρώ δεδομένο ότι θα ενισχυθεί μεταγραφικά το Δεκέμβριο. Δεν ξέρω με πόσους ποδοσφαιριστές, γιατί όλα αυτά εξαρτάται και από την οικονομική δυνατότητα που υπάρχει αυτή τη στιγμή στον πρόεδρο και στην ομάδα γενικότερα. Σίγουρα η ομάδα θα ήθελε ένα αμυντικό χαφ και νομίζω ότι κάπου εκεί πέρα θα πέσει και το βάρος. Και σε περίπτωση που φύγει, το οποίο το θεωρώ πιθανό, και όχι για ομάδα της Ελλάδος, για ομάδα του εξωτερικού, ο Σάλιακας, τότε θα χρειαστεί σίγουρα και κάποιο δεξί μπακ που θα μπορέσει να τον αντικαταστήσει, τουλάχιστον παρόμοια, αν όχι καλύτερα. Αυτές είναι οι δύο θέσεις που ουσιαστικά θα πρέπει να κυνηγήσει ο Παζιάννα και αυτές είναι, και αυτή είναι η μεταγραφή που βλέπω πολύ πιο πιθανή να συμβεί. Mm. Ακούγεται βέβαια σήμερα και για τον Πρίσμαν, αλλά δεν νομίζω ότι μπορεί να γίνει κάτι περισσότερο, τουλάχιστον σε αυτή τη μεταγραφική περίοδο. Για το Σάλεκα το βλέπω πολύ πιθανό. Μαζί σου συμφωνώ σε αυτό που λες. Συμφωνώ. Αυτός που θα μπορέσει να, και έχει τα προσόντα αυτή τη στιγμή να απασχολήσει ομάδες και ομάδες βλάση νομίζω του εξωτερικού και όχι της Ελλάδος. Μάλιστα. Όσον αφορά τώρα εισόδους στον ΠΑΣ, νέες εισόδους ποδοσφαιριστών. Όσον αφορά. Όσον αφορά μεταγραφές προς τον ΠΑΣ. Έχουμε ονόματα. Ναι, είπα ότι πιθανολογώ ότι εάν φύγει ο Σάλιακας σε ένα δεξί μπακ θα... Έχουμε ονόματα, ονόματα έχουμε. Θα προσπαθήσει να έρθει και από εκεί και πέρα ένα αμυντικό χαφ. Ονόματα βλάζει και να ήξερα δεν θα σου έλεγα, γιατί αυτά τα ονόματα δεν κάνουμε ποτέ, τίποτα, από τη στιγμή που δεν κλείνουν δεν μπορεί να είναι σίγουρα. Άλλωστε ο Παζιάννα και ο Χριστοβασίλης έχει συνηθίσει ποτέ αλήθεια. Να μην διαιρέει τόσο απλά ονόματα. Αλήθεια είναι αυτό. Λέμε εμείς ονόματα, ο Χριστοβασίλης φέρνει κάποιον άλλον. Αλλά αν δεν λέμε ονόματα δεν κάνουμε τίποτα. Ονοματολογία. Ναι, αλλά και να δημοσιογραφία. Πάλι δεν κάνουμε τίποτε. Μάλιστα. Γιατί ο πρόεδρος σε αυτά τα πράγματα φροντίζει να μας εκπλήσει πάντοτε, είτε θετικά είτε αρνητικά, αλλά πάντοτε μας εκπλήσει. Άρα καλύτερα να είμαστε προεκπλήσει. Ας μας εκπλήξει θετικά. Ας ελπίσουμε αυτό τουλάχιστον. Πάμε στην επόμενη αγωνιστική. Ξεχνάμε την τεσσάρα. Είμαστε στην τέταρτη θέση. Παίζουμε με τον Παναθηναϊκό στη Λεωφόρο μεθαύριο Κυριακή στις 7.30 το βράδυ. Τώρα κάτι μπορούμε να πάρουμε από τον Παναθηναϊκό, έτσι. Είναι πελάτες μας ο Παναθηναϊκός. Τον έχουμε πελάτη. Ναι. Σχεδόν έχουμε δημιουργήσει παράδοση, θα έλεγα. Πελάτη δεν θα το έλεγα. Βλάση, στις τέσσερις τελευταίες φορές δεν τον παρακολουθεί. Έλα μαζί μου, πελάτης. Ναι. Και δίκαια. Ωραία. Τι λες, τι προγνώσεις κάνεις. Εξαιρετικά δύσκολος ο αγώνας, Βλάση. Θα είναι τεράστια επιτυχία του ΠΑΣ αν πάρει κάποιο θετικό αποτέλεσμα. Όχι μόνο γιατί προέρχεται από μια άσχημη ήττα, γιατί άσχημη ήταν η ήττα αυτή από τον ΠΑΟΚ, αλλά γιατί ο Παναθηναϊκός, δεν είναι ο Παναθηναϊκός ο οποίος ήταν στις πρώτες αγωνιστικές, έχει ανέβει πολύ αγωνιστικά, στη Λεωφόρο παίρνει ακόμα μεγαλύτερη δύναμη. Ο ΠΑΣ για να πρέπει πάλι να υπερβεί αυτόν για να μπορέσει να πάρει. Έχει έναν πολύ έξυπνο προπονητή ο Παναθηναϊκός επίσης. Ναι. Mm-hmm. Κοιτάξτε, ο προπονητής του Παναθηναϊκού δείχνει καλά δείγματα, αλλά και ο Ηρακλής Μεταξάς δείχνει και αυτός εξαιρετικά. Μην ξεχνάς ότι είναι δύο διαφορετικά μεγέθη και στο μέγεθος του Παζιάννα ο Μεταξάς τον έχει αυτή τη στιγμή στην πρώτη τετράδα. Άρα μπορούμε να πούμε ότι υπερισχύει κατά κάποιο τρόπο τουλάχιστον στα αποτελέσματα που φέρνει η ομάδα. Το δείχνει και ο βαθμολογικός. Δώσ' μου αποτέλεσμα, όμως... δώσ' μου αποτέλεσμα να παίξουμε κανένα στοίχημα, πάρουμε κανένα ευρώ. Σου λέω θα είναι τεράστια επιτυχία αν πάρει οποιοδήποτε θετικό αποτέλεσμα ο Παζιάννα, Βλάση. Άρα δεν είμαστε υπερβολικά αισιόδοξοι, είναι πάρα πολύ δύσκολος ο αγώνας. Αλλά να σου πω και κάτι, Βλάση. Εμένα δεν με απασχολεί αν θα χάσει ή θα κερδίσει ή θα φέρει ισοπαλία είτε με τον Παναθηναϊκό είτε με τον ΠΑΟΚ. Δεν κρίνεται εκεί η βαθμολογική θέση του Παζιάννα. Η βαθμολογική θέση του Παζιάννα κρίνεται όταν παίζει με τον Απόλλωνα, με τον Ατρόμητο, okay. με τον Αστέρα Τρίπολη, με τον Όφη. Αυτές είναι οι okay. νίκες που πρέπει να παίρνει, εκεί είναι τα αποτελέσματα. Ας παίρνουμε όμως βαθμούς και από τη Λεωφόρο, το Καραϊσκάκη, από την Τούμπα. Είναι νίκες και εντυπωσιασμού, αλλά και νίκες ψυχολογίας που ουσιαστικά δημιουργούν καλύτερη άβρα, αλλά και σε κάνουν πιο υπολογίσιμο στον αντίπαλο και στο πρωτάθλημα γενικότερα. Εμένα θα είμαι ευχαριστημένος με οποιοδήποτε αποτέλεσμα θετικό, δεν θα δυσαρεστηθώ και με αρνητικό όμως. Εγώ δεν θα δυσαρεστηθώ, συμφωνώ μαζί σου με αρνητικό, αλλά οπωσδήποτε περιμένω κάτι από τη Λεωφόρο. Θα δούμε. Θα δούμε πώς τα πάντα πράγματα. Θα δούμε πώς έχει εξελιχθεί και το παιχνίδι. Αυτό είναι το καλύτερο του να μπορούμε να περιμένουμε και να έχουμε ευχάριστες προβλές. Ο Πανετολικός με ποιον παίζει? Ο Πανετολικός παίζει στο Αγρίνι με τον Ατρόμητο, Βλάση. Ένα Ατρόμητο προέρχεται από ήττα και ένα Πανετολικό που και αυτός προέρχεται από ήττα. Ναι, τώρα ο Ατρόμητος δεν είναι στα μέτρα του Πανετολικού. Αλέκο, δεν είναι στα μέτρα του Πανετολικού ο Ατρόμητος.
αν δεν μπορέσει να κερδίσει και τον Ατρόμητο, μπαίνει σε διαδικασίες. Γιατί ουσιαστικά πλέον έχουν τον ίδιο στόχο. Είναι και οι δύο κολλημένοι στις τελευταίες θέσεις του βαθμολογικού πίνακα. Ο Πανετολικός στον προηγούμενο αγώνα με τον Αστέρα έδειξε καλά δείγματα αυτή τη φορά. Δεν είναι κάτι φοβερό ο Πανετολικός. Δείχνει ότι έχει πρόβλημα. Αυτό είναι δεδομένο. Αλλά ο Ατρόμητος φαίνεται στη χειρότερη κατάσταση. Και οι δύο ομάδες, θα μπορούσα να σου πω ότι θα ήταν ίσως ισοδύναμες από την άποψη του ότι σαν προετοιμασία, σαν αγωνιστικότητα δείχνουν το ίδιο πράγμα. Σαν υλικό ο Ατρόμητος το καλοκαίρι μας εντυπωσίασε και έφερε παιχταράδες ως Πανός. Οι οποίοι όμως αποδεικνύονται μέσα στο γήπεδο τελικά δεν είναι αυτοί που όλοι περιμένουμε. Ο Πανετολικός έχει τα προβλήματά του. Είχε πολλούς τραυματισμούς, προσπαθεί να φτιάξει ομάδα, έχει ελλείψεις, πρέπει να κάνει και αυτός μεταγραφές. Η ουσία είναι το ότι εάν δεν κερδίσει και τον Ατρόμητο μέσα στα Γρήνιο, τότε ποιον θα κερδίσει και τι μπορεί να ελπίζει. Έχεις απόλυτο δίκιο. Αλέκο, σε ευχαριστώ πολύ. Να είσαι καλά. Θα έχουμε την ευκαιρία να τα ξαναπούμε πολύ σύντομα. Και μην ξεχνάμε, Αλάνα, κυρίες και κύριοι, 10:30 κάθε Δευτέρα βράδυ. Κυρίες και κύριοι, σε αυτό το σημείο ολοκληρώθηκε το κεντρικό δελτίο ειδήσεων του ITV. Σας ευχαριστώ πολύ όλες και όλους που μας παρακολουθήσατε και απόψε. Να είστε καλά, να έχετε ένα όμορφο βράδυ, ένα ακόμη πιο όμορφο Σαββατοκύριακο. Κυρίες και κύριοι, καληνύχτα σας.